Ο Διευθυντής Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Κορινθίας Κωνσταντίνος Βλουμάνης, αποχωρώντας από τη διεύθυνση, ευχαρίστησε όλους για τη συνεργασία που είχαν όλα αυτά τα χρόνια σε μια κοινή προσπάθεια να δώσουν το καλύτερο δυνατόν στους μαθητές και την καλύτερη λειτουργία των σχολείων. Σας ευχαριστήσω για την σημερινή παρουσία σας εδώ και μέσω ημών όλους τους συναδέλφους σας για την συνεργασία την οποία είχαμε όλα αυτά τα χρόνια σε μια κοινή προσπάθεια να δώσουμε το καλύτερο δυνατόν στους μαθητές μας μέσα από την καλύτερη λειτουργία των σχολείων. Θα ήθελα βέβαια στο σημείο αυτό να ευχαριστήσω πρώτα απ' όλα την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Παιδείας, ξεκινάει από την κυρία Γιαννάκου, τον Υφυπουργό τον κύριο Καλό, τον μετέπειτα Υπουργό τον κύριο Στυλιανίδη, τον Υφυπουργό τον κύριο Λικουρέζο, τη σημερινή πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Παιδείας, γιατί μέσα από την συνεργασία την οποία είχα μπόρεσα στο μέτρο του δυνατού να είμαι χρήσιμος και ωφέλιμος στα εκπαιδευτικά πράγματα του νομού. Και βέβαια η προσπάθεια αυτή ή η όποια επιτυχία, αν υπάρχει, δεν θα μπορούσε να γίνει χωρίς την υποστήριξη τόσο των φορέων του και των υπηρεσιακών παραγόντων του Υπουργείου Παιδείας, αλλά ακόμη και των τοπικών φορέων, του Νομάρχη, του Νομαρχιακού Συμβούλου, Συμβουλίου, του Δημάρχου και των υπολείπων Δημάρχων των Δήμων του Νομού και βέβαια του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων και των άλλων φορέων οι οποίοι δραστηριοποιούνται στον νομό. Ο κοινός στόχος όλων μας ήταν πώς θα μπορέσουμε να εξασφαλίσουμε τις καλύτερες προϋποθέσεις για την εύρυθμη λειτουργία των σχολείων. Θα σταθώ μόνο επιγραμματικά σε κάποια πράγματα τα οποία νομίζω ότι πρέπει να υποθούν και πρώτα απ' όλα να αναφερθούμε στις ιδρύσεις σχολείων οι οποίες έγιναν όλα αυτά τα χρόνια. Πρώτα απ' όλα η ίδρυση του Μουσικού Γυμνασίου Κορίνθου είναι ένας σταθμός για τα εκπαιδευτικά πράγματα του νομού μας. Ήταν ένα σχολείο το οποίο είχε ανάγκη ο τόπος και η καταξίωσή του μέσα στην κορινθιακή κοινωνία είναι πλέον γεγονός, όπως αυτό φαίνεται από την συμμετοχή των μαθητών να φοιτήσουν στο συγκεκριμένο σχολείο. Η ίδρυση του Πειραματικού Γυμνασίου Κορίνθου, η ίδρυση του Κέντρου Περιβαλλοντικής Εκπαίδευσης Σικιονίων, η ίδρυση του Σχολείου Δεύτερης Ευκαιρίας, η ίδρυση του Γυμνασίου Ζευγολατιού ως αυτόνομης σχολικής μονάδας, προϋπήρχαν ηλικιακές τάξεις Ζευγολατιού.